congratulate Zapolon for winning the next round, and we'll hear now the first comment of our coach Milović. Dobro, ja naravno koristim priliku da čestitam treneru na dobroj igri i zasluženoj pobjedi. Εκμεταλλεύομαι την ευκαιρία να δώσω συγχαρητήρια στον προπονητή για την νίκη της ομάδας του. Razumljivo je to, oni su u kontinuitetu, imaju zaista iskusnu, kvalitetnu. Είναι φανερό ότι είναι σε κατάσταση condition και έτοιμη η ομάδα τους. Imaju tendenciju da igraju iz igre i stvaraju šanse. Έχουν προγραμμένο παιχνίδι για να το δει φάνηκε. Nismo imali mnogo problema u ovu utakmicu. Εμείς είχαμε πολλά προβλήματα πριν τον αγώνα. Ja sam tek 2 dana sa ekipom. Μόλις 2 μέρες έχουμε την ομάδα. Morao sam da promijenim potpuno pristup. Έπρεπε να αλλάξω σημαντικά πράγματα στην ομάδα. Ja također preferiram igru, posjed i iz posjeda da stvaram šanse i postižem gola. Επίσης το σύστημα της ομάδας ώστε να κάνουμε κάτι το θετικό στην ομάδα. Imali smo nekih personalnih problema. Προσωπικά προβλήματα είχαμε επίσης. Ali sve u svemu mislim da smo u ovoj utakmici ipak pokazali određen kvalitet, potencijal. Γενικά στην εικόνα δείξαμε εντούτοις καλά πράγματα, ολοκληρωμένος αγωνιστική πειρατεία. Ali sigurno je da ta bolja igra neće doći preko noći, treba neke stvari uporno raditi s ovim igračima. Σίγουρα ορισμένα πράγματα δεν μπορούν να αλλάξουν από τη μια ημέρα στην άλλη. Χρειάζεται υποδομή, χρειάζεται δουλειά. Da bi došli na željeni. Για να έρθουμε στην επιθυμία, στην κατάσταση που μπορούμε να είμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Dobro večer. Zahvaljujem i kolege για τη našu pobedu. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ποδοσφαιριστές και στα 2 παιχνίδια για τις καλές εμφανίσεις που έκαναν. Želim da zahvalim svim igračima obe utakmice. Να ευχαριστήσω τον κόσμο που ήρθε σήμερα και στήριξε την προσπάθεια της ομάδας και καταφέραμε να τον ικανοποιήσουμε με έναν καλό θέμα. Zahvaljujem ljudima što su došli i pokazali smo dobru igru. Και από σήμερα σκεφτούμαστε τον επόμενο αντίπαλο. Και od danas mislimo o sljedeću. Θα ξέρουμε ποιος είναι ο επόμενος αντίπαλος μας. Za nekoliko minuta saznat ćemo koji će igrati sa. Και θα ξεκινήσουμε να σκεφτόμαστε για το επόμενο. Naravno, mislimo drugi utakmicu, sljedeću utakmicu. Τόσο το away παιχνίδι, τόσο και το home παιχνίδι και οι δύο ομάδες είχαν εξαιρετικές συμπεριφορές και φιλοξενία και από τις δύο πλευρές. Ove utakmice u Sarajevu ovdje imali smo dobru gostoprimstvu, utakmicu i to zahvaljujem. Još ευχηθώ και καλή